Χαίρετε. Με συννεφιά σήμερα. Βασικά με ήλιο ξεκινήσαμε σήμερα, με συννεφιά καταλήξαμε τώρα το μεσημέρι. Τώρα το μεσημέρι. Φαντάσου. Μεσημέριασε. Κι εγώ ακόμα τίποτα. Έχω και αυτό το θέμα με τον ύπνο. Τέλος πάντων, δεν το πιάνουμε αυτό. Σήμερα Αντιγονίτσα. Καλώς ήρθατε. Και πάμε να δούμε πού θα μπλέξουμε. Αντιγονίτσα σήμερα, μόνη μου. Θα ήθελα να έχω και παρέα, αλλά δεν είναι κάθε μέρα Πασχαλιά. Η Καρυδόπιτα στέφθηκε με επιτυχία, πλήρης επιτυχία. Αν μπορούσαμε να φάμε και το ταψί θα το τρώγαμε, για τέτοια νοστιμιά λέμε. Ήρθε η ώρα όμως να προχωρήσουμε. Κάναμε ένα τσεκ στη λίστα με γλυκό που δεν έχω ξαναφτιάξει. Πάμε παρακάτω. Για σήμερα ήθελα να δοκιμάσω να ξεκινήσω με πίτες και να ξεκινήσω με μια εύκολη σχετικά ζύμη που δεν έχω ξαναφτιάξει φυσικά, γι' αυτό δοκιμάζουμε και πειραματιζόμαστε και έλεγα να κάνω τυροπιτάκια με ζύμη κουρού. Όμως, επειδή τα τυροπιτάκια είναι πολλά, άντε να γεμίζεις να ανοίξεις το φύλλο, να γεμίζεις να τα κλείνεις, να τα βάζεις, να τα ψήσεις, να κάνεις δεύτερο ταψί και όλα αυτά, δεν θέλουμε να μπαίνουμε σε τέτοια μπελαλίδικα πράγματα. Είμαστε νέοι άνθρωποι ή και μεγάλοι άνθρωποι ή γενικότερα είμαστε άνθρωποι που έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε και δεν χρειάζεται να κλεινόμαστε στην κουζίνα επί ώρες, να βασανιζόμαστε για να απολαύσουμε κάτι πεντανόστιμο. Οπότε, σκέφτηκα να κάνω τη ζύμη κουρού, αλλά να την κάνω σαν πίτα. Φύλλο πάνω, φύλλο κάτω. Φύλλο κάτω, φύλλο πάνω. Και στη μέση γέμιση. Για τη γέμιση λέω να πειραματιστώ λίγο και να φύγουμε από τα κλασικά τυρόπιτα, σπανακόπιτα, κασερόπιτα, τι άλλο σε όπιτα έχουμε, λουκανικόπιτα. Ναι, γιατί έχω και λουκάνικα και τυρί και φέτα και τυρί τριμμένο, διάφορα, και για να το πω θεσσαλονικιώτικα, έχω και τυρί και κασέρια τριμμένα. Επίσης, ήθελα να δοκιμάσω τη ζύμη κουρού και ως σαν βάση για τάρτα. Οπότε σκέφτομαι να του κάνω σαν τάρτα ανοιχτή ή να είναι φύλλο πάνω φύλλο κάτω. Θα μου πεις, Αντιγόνη, ανάλογα με το πόσο πολύ θα γίνει το ζυμάρι. Οπότε θα κινηθούμε σε αυτό. Και για τη γέμιση σκέφτομαι να κάνω μία βάση από μία σφιχτή μπεσαμέλ, να βάλω μέσα κρεμμύδι, να βάλω μέσα διάφορα τυριά και να βάλω και ψιλοκομμένο λουκανικάκι βραστό. Εμένα όλο αυτό κάτι μου λέει ότι θα είναι μπυρομεζές πρώτης. Τώρα, αν θέλετε να δώσετε και στα παιδάκια σας, οκ, βγάλετε τον μπυρό και δώστε το μεζέ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε για πειράματα στην κουζίνα με κάτι καινούριο, με κάτι παλιό, με κάτι που κάνουμε πρώτη φορά και με γεύσεις που ξέρουμε ήδη. Νομίζω πως στο τέλος θα ξεμπερδευτούμε. Αν σας μπέρδεψα ή και όχι. Ναι, πρώτα όμως, επειδή θα είμαστε στην κουζίνα, θα βάλουμε ή φακιολάκι ή καπελάκι. Για να δούμε. Να βάλουμε καπελάκι. Για να με δω. Θα βάλουμε καπελάκι. Φακιολάκι βάλαμε άλλες φορές. Λοιπόν, παίρνουμε αυτή την κάμερα και λέω να ξεκινήσω με τη γέμιση για να τη βάλουμε να κρυώσει, ώστε όταν κάνουμε το ζυμάρι να μην μπει μέσα ζεστή γέμιση και πανιάσει το ζυμάρι. Τι λέτε? Έχω βγάλει και το βουτυράκι. Θα καθαρίσουμε και κρεμμυδάκι. Μπεσαμέλ δείξαμε και κάναμε και στις ισπανικές κροκέτες. Οπότε σε αυτή την
βάση θα σε αυτή τη βάση θα κινηθούμε, όπως κάναμε τις ισπανικές κροκέτες. Κάνουμε την μπεσαμέλ και θα βάλουμε πολλά τυράκια μέσα και οπότε θα ξεκινήσουμε με τα κρεμμύδια. Μαχαίρι, βούτυρο, αυτό το θέλουμε, τα αφήνουμε στην άκρη σε θερμοκρασία δωματίου, λέει, για τη ζύμη. Βασικά λέει να το λιώσει και να το αφήσει να κρυώσει. Κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Τελευταία έχω αρχίσει μ' αρέσει να ασχολούμαι με το να μάθω πίτες, να κάνουμε νόστιμες πιτούλες και γενικότερα έχω ένα ενδιαφέρον να μάθω τα ζυμάρια και γενικότερα να φτιάχνουμε συνταγές που αγαπάμε. Μεγαλώσαμε με αυτές και για κάποιο λόγο ή τις έχουμε ξεχάσει ή τις θυμόμαστε μια στο τόσο και έχουμε βάλει στην καθημερινότητά μας συνέχεια ρύζι, μακαρόνι, πατάτα, ρύζι, μακαρόνι, πατάτα. Και κάθε μέρα αναρωτιόμαστε τι θα μαγειρέψω σήμερα. Και όχι μόνο αυτό, καταλήγουμε, όπως είπα, ρύζι, μακαρόνι, πατάτα και να είναι πάντα συνοδευτικά σε κρέας. Λοιπόν, καθίστε να βάλω το κρεμμύδι μέσα. Η ζωή μας είναι τόσο γεμάτη που θέλουμε και το νόστιμο, αλλά δεν θέλουμε να μας παίρνει όλη την ώρα να μας φάει μια ολόκληρη μέρα για να φτιάξουμε μια πιτούλα νόστιμη. Κρεμμυδάκι μπήκε, θα βγάλω και το αλευράκι, γάλα και τα λουκανικάκια και τυριά, αλατάκι. Θα ψιλοκόψω τα λουκανικάκια να είναι έτοιμα. Τώρα μην μου πείτε Αντιγόνη δώσε συνταγή. Ό,τι βλέπετε κάντε. Ό,τι βλέπετε κάντε. Τα λουκανικάκια είναι 320 γραμμάρια λουκανικάκια. Βραστά, απλά. Έχω εδώ και ένα φυτό. Περιμένουμε να τσιγαριστεί το κρεμμυδάκι μας. Αντί για λουκανικάκι βραστό θα μπορούσατε να βάλετε ζαμπονάκι. Πολύ ωραίο να γίνει σαν ζαμπονοτυρόπιτα ή ζαμπονοκασερόπιτα. Πέστε την όπως θέλετε, όπως νιώθετε. Εμείς δεν μας νοιάζει να μάθουμε πώς το λένε. Να το φάμε θέλουμε. Πώς το πεις? Προφιτερόλ. Όχι προφιτερόλ, προφιτερόλ. Όχι προφιτερόλ, κύριε, προφιτερόλ. Να σας μάθω. Όχι, δεν θέλω να το μάθω. Θέλω να το φάω. Εδώ στη Γερμανία κάνουν κατά το Σεπτέμβρη μία τάρτα αλμύρι με κρεμμύδια. Το γνωστό σε όλους εδώ, Zwiebelkuchen. Το λένε γλυκό. Δεν είναι γλυκό, είναι μια αλμυρή τάρτα με κρεμμύδια, αυγά, κρέμα γάλακτος, μπέικον και κίμινο. Από Σεπτέμβρη τώρα θα αρχίσουν σιγά σιγά όλοι οι φούρνοι να έχουν. Εμείς τώρα με αυτό που κάνουμε, επειδή βάζουμε κρεμμύδια μέσα στην μπεσαμέλ και αυτά, πλησιάζουμε λίγο. Αλλά θα μπούμε στη διαδικασία να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε την κλασική κανονική γερμανική τάρτα για να δούμε αν στο σπίτι γίνεται το ίδιο ωραία με έξω.
Λοιπόν, αρχίζουμε και βάζουμε. Ούψ. Τώρα με το 1 λίτρο που έκανε την μπεσαμέλ, το γάλα, έβαλα 250 γραμμάρια τυρί. Αυτό δεν νομίζω να με διευκολύνει άλλο. Νομίζω ότι γέμισε θα είναι μπόλικη. Γκράνα μπαντάνο θα βάλουμε τώρα. Όχι παρμεζάνα. Έτσι μια κουταλίτσα και από αυτό. Ωραίο. Έτσι πως είναι ζεστή η μπεσαμέλ. Αυτά λιώσαν ήδη. Βλέπετε. Μαστιχωτή. Βάζουμε και τα λοκάνικα. Ωραιότατα. Φεύγει και αυτό. Έτσι σήμερα είμαστε σχεδόν χωρίς συνταγή. Συνταγή μόνο θα σας δώσω για τη ζύμη την γκουρού που την έχω πάρει από την κυρία Μπαρμπαρίγου. Αυτή τη φορά είπαμε να αλλάξουμε μάγειρα. Μπρώθουμε μόνο έναν. Δεν ξέρω αν θα ταιριάζει. Να βάλω λίγη μουστάρδα για το λουκάνικο. Το δοκιμάσουμε. Πάρουμε ένα πιάτο. Να βάλουμε λίγο. Και λίγη μουστάρδα. Λίγο παραπάνω, γιατί μου πέσε πολύ στην μπουκίτσα. Αλλά κάτι μου λέει πως ταιριάζει. Μια κουταλιά του σούπα θα βάλω. Ούτε μισή. Παιδιά, ή δεν θα τρώγεται. Είναι πεντανόστιμο. Το αφήνουμε να κρυώσει. Good. Some time later. Η γέμιση κρύωσε και θα κρυώσει ακόμα περισσότερο όσο φτιάχνουμε τη ζύμη. Θέλουμε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο. Μπράβο Αντιγόνη, δεν έβαλες τη ζυγαριά. Καλά θα πάει και αυτό. Γιατί εμείς δεν έχουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Έχουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλουμε baking powder. Άντε αγάπη μου. Άρα, μισό κιλό αλεύρι. Στα 500 γραμμάρια περίπου 30 γραμμάρια baking. Είναι γύρω στις 4 κοφτές κουταλιές. Κάπου το είχα διαβάσει, δεν θυμάμαι. Μπορεί και μέσα στο site της κυρίας Μπαρμπαρίγου. Τα ρίχνουμε μια ανακατοσούρα αυτά. Εντάξει. Να πάει το baking παντού. Θέλουμε 150 γραμμάρια βούτυρο. Είναι 160. Οπότε θα βάλουμε 170 ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο ή οτιδήποτε φυτικό. Πολύ λιπαρή. Αυτή η ζυμούλα, Οκ.
Είναι εσύ εδώ. Δυο πρέζες σαλάτι. Καλά, εγώ είμαι και λίγο γενναιόδορη. 3 κουταλιές σούπας κεφαλοτήρι, αλλά δεν έχουμε, θα βάλω αυτή την κράνα μπαντάνο. 3 κουταλιές της σούπας. Τι κάνει αυτό, πιο τραγανό. Να βάλουμε και λίγο παραπάνω. Και θέλουμε 200 γραμμάρια γιαουρτάκι. Εγώ αυτά τα κυπελάκια που έχω εδώ είναι των 150 γραμμαρίων. Ο Θεός να τα κάνει 150 γραμμάρια. Ένας χαμός γίνεται. Παρ' όλα αυτά πάμε μία να ανακατέψουμε με το κουτάλι στην αρχή και μετά θα βάλουμε δάχτυλο, χέρι και φρεσκό τριμμένο πεπεράκι. Τώρα θα τα λερώσω τα χέρια μου. Έχω λερώσει τα πάντα. Τα χέρια μου δεν θα λερώσω. Ας κάνουμε ζυμαράκι. Τα χεράκια είναι πλημμένα έτσι κι αλλιώς. Ποπόλο βούτυρο είναι ρε. Έτσι είναι η ζύμη για την κουρού. Τόσο βουτυράτη. Δεν ξέρω τι βουτυράτη θα μου πεις. Και ποια ζύμη δεν είναι. Άλλες έχουν βούτυρο, άλλες μαργαρίνη, άλλες αυτή τη φυτίνη. Εντάξει, καλά πάει. Καλά πάει. Πόσο συχνά φτιάχνετε πίτα σπίτι? Το θεωρείτε εύκολο? Δηλαδή άντε έλα να κάνουμε μια πιτούλα τακα-τακα, ή προτιμάτε να μην κουράζεστε και το παίρνετε έτοιμο από το τυροπιτάδικο? Κάτι μου λέει πως θα την κάνουμε ανοιχτή. Εντάξει, τουλάχιστον δεν θέλει πολύ ζύμωμα. Ίσα ίσα τα υλικά μας να γίνουν ένα πράγμα. Δηλαδή πόση ώρα, 5 λεπτά είναι? Πιο πολύ ώρα έκανε να τα μετρήσω παρά να τα ζυμώσω. Λοιπόν, ωραία. Αυτές οι αναλογίες, άμα τις κάναμε πιτάκια, θα βγαίνανε 30 τεμάχια. 30 μικρά πιτάκια. Τώρα, άμα θέλετε να κάνετε εσείς πιο μεγάλα, κάντε τα διπλάσια σε μέγεθος το πιτάκι, να βγουν 15. Ή αν είστε τόσο σαν την Αντιγόνη, μια μεγάλη πίτα, ανοιχτή κιόλας και είμαστε τέλεια. Πάει ψυγείο. Αυτό πήγε ψυγείο. Αυτό πάει εδώ. Και πάμε να καθίσουμε 5 λεπτά. Αυτή τη φορά δεν έχω να σας πω ιστορία από τα παλιά. Τι ιστορία να σας πω? Σήμερα είναι ένα πείραμα όλο αυτό. Ναι, σας έχω πει όμως ότι η γιαγιά μου έφτιαχνε πίτες. Και η μία γιαγιά και η άλλη έφτιαχνε διαφορετικές. Άλλες η πόντια γιαγιά τις έφτιαχνε σαν σφολιάτα ερχότανε, αλλά πιο τραγανή. Όχι τόσο αυτό το φύλλο που διαλύεται, πιο τραγανό. Αλλά έτσι ήταν φύλλο πάνω φύλλο κάτω, το οποίο μετά όταν ψινότανε γινόταν στρώσεις. Και η άλλη μου η γιαγιά, του μπαμπά μου η μαμά, που ήταν από τα Τρίκαλα, έφτιαχνε εκεί τις ωραίες τις θεσσαλικές τις πίτες. Όπως φτιάχνει και η θεία μου, η αδερφή του μπαμπά μου. Από εκείνη μπορώ να ζητήσω συνταγή για το πώς φτιάχνει πίτες, και μάλιστα φτιάχνει πολύ ωραίο φύλλο, πολύ λεπτό, στρώσεις, πάρα πολύ νόστιμες πίτες. Το μόνο που έχω κρατήσει από εκείνη είναι που φτιάχνει μελιτζανόπιτα, είτε μόνο μελιτζάνα με τυρί, είτε μελιτζάνα με κιμά και τυρί, γέμιση, αλλά την κάνω με έτοιμο χωριάτικο φύλλο εγώ.
Οπότε θα ρωτήσουμε τη θεία Γορίτσα να μας πει πώς ανοίγει φύλλο. Εκτός άμα βρεθώ κάποια στιγμή προς Λάρισα μεριά, να ανοίξουμε παρέα. Όπως και τυραμισού που ζητήσατε, θέλω όταν έρθει η μαμά μου εδώ ή όταν κατέβω εγώ κάτω, να μας φτιάξει η μαμά μου το τυραμισού της. Εσείς όσο βλέπετε το βίντεο έχει μπει ήδη ο Σεπτέμβρης, οπότε καλό σας μήνα. Κάναμε και το διαλυματάκι μας, όσο κρύωνε η ζύμη. Και τώρα πάμε να βάλουμε το ζυμαράκι. Θα λαδώσουμε λίγο το ταψάκι, αν και με τόσο... Να βγάλω, να ετοιμάσω για τα τυράκια. Θα ανοίξω και τα τυράκια, γιατί μετά θα λερώσω χεράκια έτσι κι αλλιώς. Αν τα έκανα πιτάκια θα είχα βάλει λαδόκολλα από κάτω, αλλά επειδή τώρα δεν πρόκειται να ανοίξω εγώ φύλλο και να το κάνουμε το χεράκι, θα βάλουμε λίγο τσακ, γιατί και αυτό έχει ένα σκασμό λάδι μέσα και βούτυρα. Ένα τσάκα τσάκα τσάκα. Αχ, αυτό για κάποιο λόγο είναι ωραίο. Και στα τυχώματα, γιατί σκοπεύω να την πάω ψηλά. Και επειδή δεν ξέρω αν το έμαγε το ταψάκι. Ναι, για καλό και για κακό. Α, εντάξει, αυτή είναι λιωμένη. Υγρή μου βγήκε. Θα έπρεπε να είναι τόσο υγρή. Μ' αρέσει που την έβαλα και στο ψυγείο να σφίξει. Πολύ αφράτη. Πολύ αφράτη. Την απλώνουμε το χεράκι. Να είναι ομοιόμορφη. Ομοιόμορφα πατημένη. Πολύ ωραία βγαίνει. Ή έτσι εγώ θέλω να πιστεύω. Να το φέρω πιο κοντά. Το βλέπετε? Δεν τη θέλω πολύ λεπτή. Άμα πάει και λίγο στα τυχώματα, για να μου γίνει σαν τάρτ. Εγώ δεν έχω ταψί για τάρτες. Μήπως ήρθε ο καιρός να πάρω. Κάνουμε λίγο έτσι. Κάνουμε και λίγο έτσι. Πάντως το χέρι δεν κολλάει. Θα γίνει ρουστίκ, παιδιά. Μεταξύ το πρωί είχε ψύχρα. Έμεινα εγώ με τη φόρμα τη μακριά. Και τώρα δεν έχει ζέστη. Λοιπόν, σπάω εδώ μέσα και το τυράκι. Θα βάλω μια στρώση εδώ, γιατί έτσι θέλω. Σήμερα είπαμε, η μόνη συνταγή που μπορώ να σας δώσω είναι για την ζύμη κουρού. Και αυτή πάλι δεν ξέρω αν πέτυχε. Θα τη δούμε στην πορεία. Το υπόλοιπο εδώ μέσα, μια μισή φέτα έσπασα εδώ μέσα. Τώρα η φέτα ή θα μας χαλάσει τη γεύση ή θα μας τη φτιάξει. Πάμε για ένα αποδογύρισμα. Θέλει μπράτσα αυτό, καλέ. Λαχάνιασα και μόνο που το σήκωσα. Άλλοι πως σηκώνουνε βάρη. Πώς πρέπει να αρχίσω κι εγώ. Και απλώνουμε. Τι θα γίνει δεν ξέρω. Κανείς δεν ξέρει σε αυτή την φάση που βρισκόμαστε τώρα. Πάντως απλώνουμε. Τελικά το τυρί δίνει, δεν απέρνει. Λοιπόν, βάζω φούρνο. Όπαλα.
σε 180. Αέρα. Το βάλω για 35 λεπτά γιατί δεν έχω προθερμάνει το φούρνο. Συμμαζεύω εδώ τα χάλια μου άλλη μία και τα λέμε σε 35 λεπτάκια. Είμαστε στα 33 λεπτά και νομίζω ότι επειδή ήδη μύρισε να τη δούμε. Νομίζω πως είναι έτοιμη. Ναι. Κλείνουμε. Αλλά δεν την κόβουμε, παιδιά. Τώρα άμα την κόψω έχει φύγει όλη η μπεσαμέλ πάνω από την τέτοια και δεν θα μείνει τίποτα. Θα περιμένουμε να γυρίσει η Αλεξάνδρα που θέλει τουλάχιστον 1 ώρα και 2 σχεδόν για να γυρίσει και θα την κόψουμε τότε. Πιο νωρίς θα είναι εγκληματικό. Θα αντέξω, θέλοντας και μη θα αντέξω. Ήρθε αυτή η ομορφιά. Γεια σας! Ευτυχώς ήρθες γιατί σε λίγο θα δάγκωνα τους πάγκους. Περιμένω πρώτον να δοκιμάσω γιατί έχω περιέργεια. Ναι. Και δεύτερον να φάω. Άντε πάμε. Καταρχάς πέρασες καλά εκεί που πήγες στη δουλειά? Θα έλεγα ότι έφαγα πολύ ωραία το μεσημέρι. Ναι, δεχόμαστε. Πες μας όμως τι έφαγες το μεσημέρι. Έφαγα σηκωτάκι βοδινό, έτσι 2 ωραία κομμάτια, με σως από ματζουράνα. Από πάνω είχε και καραμελωμένα κρεμμυδάκια έτσι μαλακά και ξερά roast zwiebel αλλά σπιτικά, δηλαδή ολόκληρες τις ροδέλες. Και από δίπλα είχε ροδέλες πατάτες φούρνου με μπέικον και σχοινόπρασο. Τα φεύγω. Θέλω κι εγώ. Ήταν τέλειο. Λοιπόν, κράτα αυτό για να κόψω εγώ. Δεν κόλλησε. Ακόμα είναι ζεστό και είναι μαλακή η ζύμη, αλλά έγινε ωραία μπισκοτάκι. Επίσης έκανα διάφορες αλχημίες. Το βλέπω, αλλά πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Ας πάρω μια σπάτουλα. Γωνιακό κομμάτι. Μεσαίο. Που έχει και πιο πολύ γέμιση. Έσπασε. Δεν πειράζει, θα είναι το ίδιο νόστιμο. Έσπασε το Παιδιά, περίμενε. Περίμενε καλά να πιάσω το πλάνο. Κατέβα πιο χαμηλά. Έσπασε. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Έτσι είναι πάντως. Έλα και το δίπλα. Το δίπλα θα φαίνεται καλύτερα. Φούσκωσε πάντως η ζύμη. Λοιπόν, τώρα να δοκιμάσουμε. Σου κόβω από εδώ, να έχει απ' όλα. Κάτω ψήθηκε ωραία. Η ζύμη είναι περίεργη. Αν με ρωτήσεις τι έκανα, δεν ξέρω. Το μέσα είναι μία κρέμα μπεσαμέλ, το τυρί το νιώθω, δεν το νιώθω, πιο πολύ νιώθω το λουκάνικο. Αλλά η ζύμη είναι περίεργη, είναι σαν τη ζύμη από το Zwiebelkuchen κάπως. Η ζύμη είναι κουρού. Τι εννοείς? Ναι, δεν μπορεί να το συνδυάσει το μυαλό μου το κουρού με όλο αυτό το θέαμα ακόμα. Γι' αυτό, αλλά είναι πολύ νόστιμο. Άνοιξε όλο το στόμα. Πάντως δεν είναι. Είναι η ζύμη κουρού, αλλά τουλάχιστον δεν είναι στεγνό αυτό που τρως. Ο λόγος που δεν τρώω ευχάριστα κουρό συνήθως από το φούρνο και από αυτά είναι γιατί είναι πολύ ξερή η ζύμη. Για τα δικά μου γούστα. Ενώ για την κόρη σου με τρελαίνεται. Ναι. Αλλά αυτό είναι οριακό μόνο του, με τη γέμιση μια χαρά. Να το δοκιμάσετε κι εσείς. Μην βάλετε το λουκάνικο. Με το λουκάνικο είναι πολύ ωραίο. Από τη δικιά μου, το δικό μου γούστο λέει όχι λουκάνικο. Η Αλεξά θέλει το λουκάνικο. Κοίτα, άμα είναι χωριάτικο είναι ακόμα πιο ωραίο. Όχι κορίτσι μου, δεν ταιριάζει καθόλου. Πώς θα βάλεις χωριάτικο λουκάνικο? Τέλος πάντων, η Αλεξά έχει φαϊνές ιδέες που ακόμα και ο τρελός επιστήμονας που ζει σήμερα μέσα μου δεν είναι τόσο τρελός. Λοιπόν, για να καθίσουμε να τα πούμε λίγο εδώ μαζί για όλη την εμπειρία γενικότερα για το σημερινό πείραμα. Τα πούμε λίγο εδώ μαζί όσο η Αλεξάνδρα συμμαζεύεται και εντάξει, δοκιμάσαμε. Νόστιμο. Γίνεται μπεσαμέλ και να μην είναι νόστιμη. Απλά
έχω την εντύπωση ότι δεν έχει πετύχει τίποτα εκτός από τη ζύμη κουρού. Η ζύμη πέτυχε. Βέβαια, σαν ανοιχτή πίτα, όχι. Το ζυμαράκι φούσκωσε πάρα πολύ και έγινε πολύ χοντρό. Σε μπουκώνει. Και ας έχει τόση μπεσαμέλ πάνω και ας έχει τόσο υγρό στοιχείο, πάλι δεν γλιστράει εύκολα. Η γέμιση ήταν πάρα πολύ. Η μισή άμα ήταν, ίσως ήταν καλύτερα. Οπότε θέλουμε τη μισή γέμιση ή μήπως καλύτερα σαν τυροπιτάκια. Έτσι ανοιχτό, δεν σας το συστήνω. Τι άλλο να σας πω ότι το λουκάνικο εμένα δεν μ' άρεσε. Ίσως γιατί μόνο σαν hot dog μ' αρέσει αυτό το βραστό λουκάνικο. Ίσως θα προτιμούσα ένα βραστό ζαμπόν μέσα ή μια βραστή γαλοπούλα, κάπως έτσι. Ωραία να πειραματιζόμαστε, αλλά δεν μας βγαίνει και πάντα σωστό το αποτέλεσμα. Νομίζω σήμερα ότι απέτυχα. Οκ, έπαθα και έμαθα. Βέβαια αυτή η γέμιση με λιγότερη μπεσαμέλ, περισσότερο τυράκι μέσα, θα ήταν πολύ ωραίο σε σφολιάτα. Είμαι σίγουρη πως θα είναι πολύ πιο ωραίο σε σφολιάτα. Η ζύμη κουρού όχι τελικά. Τώρα, σαν εμπειρία η ζύμη είναι πάρα πολύ εύκολη. Δεν έχει δυσκολία στο ζύμωμα, σε 5 λεπτάκια είναι έτοιμη. Εγώ δεν μπήκα στη διαδικασία να τα κάνω πιτάκια, οπότε δεν δυσκολεύτηκα στο να κάνω μικρά τυροπιτάκια. Εύπλαστη, γρήγορη, εύκολη, νόστιμη. Τώρα, αν έχετε παιδάκια, αν έχετε εγγονάκια, μπορείτε εύκολα να μπείτε στην κουζίνα και μαζί να πλάσετε τυροπιτάκια και αναμνήσεις. Δεν θα μπω στη διαδικασία να το ξαναφτιάξω έτσι ακριβώς. Τώρα, επειδή εγώ ήμουν μόνη μου, έγινε όπως έγινε, πειραματίστηκα, έκανα ό,τι να είναι, δεν το πολύ ευχαριστήθηκα, να σας πω την αλήθεια. Όχι. Ίσως φταίει και η διάθεσή μου που είναι πεσμένη αυτόν τον καιρό. Ίσως. Η διάθεση, η ενέργεια, πάλι ίσως. Όπως και να έχει, αυτό ήταν το πείραμα της εβδομάδας στη γωνίτσα μας. Ούτε επιτυχία, ούτε αποτυχία. Νομίζω ότι επειδή είναι πάρα πολύ λιπαρό και η ζύμη λιπαρή και η γέμιση λιπαρή, θα ταιριάξει με μια ωραία σαλάτα από δίπλα ξινή, καμιά περιά φλωρίνης έτσι με ξιδάκι, θα ταιριάζει έτσι λίγο να κόβει λίγο τη λιπαρότητα. Αυτή είναι η πρότασή μου για να το κατεβάσουμε το υπόλοιπο ταψί. Εύχομαι να έχω περισσότερη ενέργεια και διάθεση και περιέργεια την επόμενη εβδομάδα και ίσως να τα πάμε καλύτερα. Οπότε τα λέμε στα επόμενα.